Έλα εξής. Έλα. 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 Από εκεί όλα ευθεία πάνε, δηλαδή... Ναι, εύκολο. Κάναμε ένα λάθος το πήγαινα. Δεν είναι πολύ. Κάναμε 60-65 χιλιόμετρα πήγαινα. Ναι, και σου λέω το χαλαρά, μιλάμε, θα μαρίζουμε το ρεξό, δεν καταλάβαμε. Θα το πάρει σαν να βγάλει τα χρόνια. Απλά ένα βράδυ. Όταν πήγαμε δεν ήταν βράδυ. Λίγη ημέρα. Δεν πρέπει να φτάσουμε πάνω, δεν ήταν βράδυ. Σ' αρέσει, Σ' αρέσει, Πέτρο. Πέτρο. Αυτό είναι που λέει αδιάβραχο το κινητό. Ναι. Το active. Πόσο το έχει τώρα αυτό? Θα σε γελάσω. 130 καινούργιο. Κάπου εκεί. Κοίτα πως κάθεται. Ναι. Έχει και αυτή την ιδιαιτερότητα.